Στα ανατολικά παράλια της Εύβοιας, σκαρφαλωμένη στις πλαγιές πάνω από το Αιγαίο, βρίσκεται η Κίμη. Πόλη με μακραίων ιστορία και δραστηριότητα ήδη από τα αρχαία χρόνια. Στα τέλη του 19ου αιώνα, η Κίμη Εββοίας δεν ήταν απλώς μια γραφική και όμορφη πόλη. Ήταν μια ακμάζουσα ναυτική και εμπορική κοινότητα. Η Κίμη στα τέλη του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου ήταν μια περιοχή που γνώρισε σημαντική οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη. Βασικός πυλώνας αυτής της ανάπτυξης ήταν η ναυτιλία. Είναι χαρακτηριστικό ότι στο 1854 η Κίμη διέθετε 400 εστιοφόρα και ήταν ένας πολύ σημαντικός πόλος ναυτιλιακής ανάπτυξης στη χώρα. Ο Γιώργος Παπανικολάου γεννήθηκε το 1883 στην Κίμη της Εύβοιας. Προερχόταν από μια, θα λέγαμε, αστική οικογένεια της περιοχής. Δηλαδή ο πατέρας του, Νικόλαος, υπήρξε και βουλευτής Καριστίας, αλλά και δήμαρχος Κίμης. Η μητέρα του τώρα, η Μαρία, το γένος Κριτσούτα, ήταν απόγονος του Αλέξανδρου Κριτσούτα, που ήταν ένα ενεργό μέλος της φιλικής εταιρείας. Η υπηρεσία στην πατρίδα και η προσφορά για το κοινό καλό ήταν δύο έννοιες οι οποίες εδραιώθηκαν με φυσικό τρόπο στη συνείδηση του μικρού Γεωργίου μέσω του οικογενειακού πυρήνα και κυρίως της πατρικής φιγούρας του Νικόλαου Παπανικολάου. Ερχόταν από ένα αστικό περιβάλλον και έτσι έλαβε και μια κατάλληλη, θα λέγαμε, μόρφωση αντίστοιχη του περιβάλλοντός του για εκείνη την περίοδο. Εξ όσων γνωρίζουμε ως παιδί, ήταν ένα ευαίσθητο, έτσι, συναισθηματικό κλάσμα. Τον ενδιαφέρει η λογοτεχνία, η μουσική πάρα πολύ. Nikolaos Papanikolaou realized that his son George was very unique. He realized very early that the boy was extremely intelligent. Equally, the boy was very sensitive. Ως νέος, ο Γεώργιος είχε μια φυσική κλίση για τα γράμματα και τις τέχνες. Πνεύμα ανήσυχο και εύθραυστο, συνάμα όμως και ατρόμητο. Όταν έβλεπε τη θάλασσα φορτουνιασμένη, κατέβαινε συχνά στο γυαλό. Έπαιρνε μια βάρκα και ολομόναχος τραβούσε στα νυχτά. Οι ναυτικοί δεν μπορούσαν να το συγκρατήσουν. Και όταν ο πατέρας του τον ανέκρινε για την απερισκεψία του, ο Γεώργιος πάντα υποστήριζε πως μάθαινε να αντιμετωπίζει τον κίνδυνο, να πολεμάει το αίσθημα του φόβου. He was born with a passion and a hunger to try to understand nature around him. As a young boy, he tried to defeat the power of nature, defeat the power of the ocean, to try to understand how he compares. What was his internal power versus those powers. Σκέφτομαι τον Γιώργο Παπανικολάου και προσπαθώ να τον εντάξω στο κλίμα της εποχής του. Είναι γόνος μιας μεσοαστικής οικογένειας σε μια μικρή ελληνική επαρχιακή πόλη, μέσα σε ένα αρκετά φιλελεύθερο κλίμα. Ο πατέρας του συνδέεται με τον Τρικούπη. Υφίσταται τις συνέπειες της οικονομικής κρίσης, αλλά παράλληλα ξέρουμε ότι η οικογένεια θα κάνει τα πάντα ώστε να μορφωθεί, επιβεβαιώνοντας αυτό που ξέρουμε για τον ελληνικό 19ο αιώνα, για τον 20ο, δηλαδή τη σημασία της μόρφωσης για την κοινωνική ανέλυξη αυτών των στρωμάτων. Ο Γεώργιος μεγάλωσε σε ένα περιβάλλον με πολιτική σκέψη, πνευματικότητα και υψηλές προσδοκίες. Η Κίμη του έδωσε τα πρώτα ερεθίσματα, αλλά και το έναυσμα να δει πιο πέρα. Το 1898, σε ηλικία μόλις 15 ετών, ο Γεώργιος Παπανικολάου αφήνει την Κίμη και μεταβαίνει στην Αθήνα. Αλλά ποια Αθήνα βρίσκει? Έρχεται σε μια Αθήνα που σίγουρα και εκείνη αλλάζει πολύ γρήγορα, καθώς βρισκόμαστε στην περίοδο μετά τον Χαρίλαο Τρικούπη. Η Αθήνα ήταν τότε μια μικρή πόλη, οργανωμένη γύρω από την πλατεία Συντάγματος και την πλατεία Ομονίας, στον άξονα της Πανεπιστήμιου, όπου βρισκόταν και το Πανεπιστήμιο φυσικά. Αρχικά εγγράφεται στο πρώτο πρότυπο γυμνάσιο Αθηνών, στην οδό Ιππίτου, το οποίο παραμένει ενεργό έως και σήμερα. Μετά τις γυμνασιακές του σπουδές, εισάγεται στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών το 1898. Στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, θυμίζω, είναι το μόνο πανεπιστήμιο της χώρας
και ένα πανεπιστήμιο στο οποίο υπάρχουν ακόμα οι 4 βασικές σχολές, δηλαδή φιλοσοφική, θεολογική, νομική και ιατρική. Το πανεπιστήμιο εκείνη την εποχή ήταν το πανεπιστήμιο. Ήταν το εθνικό πανεπιστήμιο, ήταν δηλαδή ο πνευματικός φάρος, όχι μόνο για το μικρό ελληνικό κράτος, αλλά γενικότερα για τον ελληνισμό. Στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας έρχονταν φοιτητές από τον ευρύτερο ελληνισμό, τόσο από τις παροικίες εκτός Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αλλά κυρίως από τις ελληνικές κοινότητες μέσα από την όχι απελευθερωμένη ακόμη ελληνική παρουσία στον ευρύτερο Οθωμανικό κόσμο. Θα πρέπει να σκεφτούμε το Πανεπιστήμιο της Αθήνας στην εποχή εκείνη με τελείως διαφορετικούς όρους από το σημερινό. Είναι ένα μικρό πανεπιστήμιο, τα μαθήματα γίνονται κυρίως στα προπήλαια, αλλά για τους φοιτητές της ιατρικής γίνονται και στα νοσοκομεία και στους άλλους χώρους που προβλέπεται η πρακτική τους εκπαίδευση. Αλλά είναι ένας μικρός φοιτητικός πληθυσμός και φαίνεται ότι εκεί ο Παπα-Νικολάου θα γνωρίσει και τους Δελμούζο, Γλινό, τους ανθρώπους τους οποίους συνέχεια θα συμπορευτεί. Στην Ελλάδα, το πέρασμα από τον 19ο στον 20ο αιώνα συνέπεσε με την τάση για μια εκπαιδευτική μεταρρύθμιση και σημαδεύτηκε από τις εντάσεις και τα επεισόδια του γλωσσικού ζητήματος. Υπάρχει ζωντάνια στο πανεπιστήμιο, υπάρχει αναβρασμός και το γλωσσικό ζήτημα είναι φλέγον στους φοιτητές πρωτίστως. Ο δημοτικισμός αποτέλεσε μια τάση στην ελληνική κοινωνία με χαρακτηριστικά πνευματικού κινήματος για την ανάγκη καθαρισμού της ελληνικής γλώσσας από τα στοιχεία του αρχαϊσμού και της καθαρεύουσας. Το Πανεπιστήμιο της Αθήνας εκείνη την περίοδο είναι στην αιχμή του αντιδημοτικιστικού κινήματος. Στην πραγματικότητα θα έλεγε κανείς ότι είναι η δύναμη εκείνη η οποία κινεί το κίνημα εναντίον της δημοτικής γλώσσας. Με πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα, τα δύο μεγάλα επεισόδια στην πρώτη δεκαετία του 20ου αιώνα, το 1901 τα Ευαγγελικά και το 1903 τα Ορεστιακά. Οι αντιδράσεις αυτές που αποκτούν πολύ μεγάλη ένταση, στην πρώτη περίπτωση στα Ευαγγελικά θα έχουμε πολλούς νεκρούς και την παραίτηση της κυβέρνησης Θεοτόκη ως απόρρια των γεγονότων, είναι ενδεικτικά ακριβώς και της έντασης της διαμάχης γύρω από το γλωσσικό ζήτημα, αλλά κυρίως και της αίσθησης που είχαν οι φοιτητές για την ανάγκη διατήρησης αυτής της γλώσσας, της καθαρεύουσας, όχι μόνο ως ένα στοιχείο εθνικής ταυτότητας, αλλά και ως ένα κοινωνικό κεφάλαιο για τους ίδιους. Ο Γιώργος Παπα-Νικολάου συμμετέχει ενεργά στα γεγονότα του γλωσσικού ζητήματος και συντάσσεται με τους δημοτικιστές. Ο Παπα-Νικολάου είναι υπέρ του κινήματος των δημοτικιστών, μαζί με τον Δελμούζο και τον Ψιχάρη. Η επαφή του Γεωργίου με τους δημοτικιστές και οι φιλοσοφικές αναζητήσεις που είχε ως νέος τον οδήγησαν σύντομα στη συνέχιση των σπουδών του εκτός Ελλάδας. Ο Παπα-Νικολάου ταξιδεύει στη Γερμανία. Έπειτα από μία σύντομη παραμονή στο Μόναχο, εγκαθίσταται στην Ιένα. Η φιλική σχέση του Αλέξανδρου Δελμούζου με τον Παπα-Νικολάου ήταν εκείνη που τον οδήγησε τελικά στο να καταλήξει στην Ιένα για να συνεχίσει τις σπουδές του στη Γερμανία. Ο Δελμούζος, μια από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες του ελληνικού 20ου αιώνα, ειδικότερα στον τομέα των παιδαγωγικών, είναι και εκείνος παιδί μιας αστικής οικογένειας από την Άμφισσα, ο οποίος θα μεταβεί στην Ιένα και θα συγκροτήσει ένα κύκλο μαζί με τον Παπα-Νικολάου, τον Ζαβιτσιάνο, τον Κωνσταντίνο Χατζόπουλο, ο οποίος θα συνδεθεί στενά με τον Γιώργη Σκληρό, έναν πρώιμο θα έλεγε κανείς σοσιαλιστή, τον άνθρωπο που έχει γράψει το κοινωνικό ζήτημα, ένα βιβλίο το οποίο εισάγει για πρώτη φορά τον μαρξισμό στην ελληνική σκέψη, και θα αποτελέσουν έτσι μια ομάδα η οποία θα επηρεαστεί πάρα πολύ από το κλίμα της εποχής εκείνης στη Γερμανία, κυρίως από αυτό που θα λέγαμε σοσιαλδημοκρατικές αναζητήσεις της εποχής. Δηλαδή ο Παπα-Νικολάου ήταν σοσιαλιστής, δεν μπορώ να σας το πω αυτό. Ο ίδιος εξάλλου, ο ίδιος γράφει σε επιστολή του ότι
Δεν θεωρώ ότι ο σοσιαλισμός είναι οπωσδήποτε το σωστό, αλλά σίγουρα αυτή η μάχη, εννοώντας η διαμάχη εθνικισμού, σοσιαλισμού, είναι σωστή και πρέπει να γίνει. Μπορούμε να το περιγράψουμε ως προοδευτικό, όχι οπωσδήποτε ως σοσιαλιστή. Σε αυτά τα πρώιμα ακόμα ερευνητικά χρόνια, ο Γεώργιος δεν είχε ακόμα κατασταλάξει τον τομέα της ιατρικής. Είναι χαρακτηριστικό ότι αναγορεύεται διδάκτορας, όχι της ιατρικής μετά εκεί, αλλά των φυσικών επιστημών. Η διατριβή του δηλαδή δεν είναι αμιγώς στην ιατρική, αλλά πιο πολύ στη βιολογία, σε αυτόν τον κλάδο. Και συνεχίζει την έρευνα αργότερα στο περίφημο σκάφος του πρίγκιπα Αλβέρτου του πρώτου του Μονακό, το Ιροντέλ, δηλαδή με μια μακρά παράδοση το συγκεκριμένο σκάφος, το ωκεανογραφικό σκάφος που εντάσσεται στο ωκεανογραφικό Ινστιτούτο και που εκεί ο Παπα-Νικολάου έμελε επίσης να περάσει ένα χρονικό διάστημα και να διεξάγει σημαντική έρευνα. Εργατικός, επίμονος και επιμελής. Ο Παπα-Νικολάου ήταν ένας ακούραστος ερευνητής που παρουσίαζε εντυπωσιακή στοχοπροσήλωση στο πείραμα και τις απαιτήσεις του. Διάβαζε χιλιάδες σελίδες συγγραμμάτων γύρω από τη ζωολογία, τη φυσική, τη χημεία και άλλες επιστήμες. Ωστόσο, η αγάπη του για την έρευνα δεν έσβησε την αγάπη του για την πατρίδα. Με την έναρξη των Βαλκανικών πολέμων το 1912, επιστρέφει στην Ελλάδα. Υπηρετεί στο στρατό και συμμετέχει στους Βαλκανικούς πολέμους. Είναι όντως ένα μεγάλο ταξίδι και ένα περίεργο ταξίδι. Τι έψαχνε? Ο ίδιος λέει ξεκάθαρα ότι δεν ψάχνω την ευτυχία στη ζωή, δεν ψάχνω την απόλαυση, δεν ψάχνω όλα αυτά. Ψάχνω να υπηρετήσω τη ζωή. Το όραμα και η επιθυμία που έχει είναι τόσο μεγάλα που όντως οι ελληνικοί ορίζοντες του είναι πολύ στενοί. Ο Παπα-Νικολάου είχε αντιληφθεί πλήρως πως το μέλλον του απλωνόταν εκτός Ελλάδας. Πού όμως? Ποιο έπρεπε να είναι το επόμενο του βήμα? Το 1910 έχουμε την έκθεση Φλέξνερ στην Αμερική. Τι ήταν η έκθεση Φλέξνερ? Ήταν μια έκθεση που περιέγραφε την ιατρική εκπαίδευση στη ΣΥΠΑ, ασκούσε κριτική και έκανε προτάσεις για τη βελτίωσή της. Μία από τις προτάσεις της έκθεσης αυτής ήταν η προώθηση των φοιτητών και των αποφύτων της ιατρικής στην έρευνα. Με βάση λοιπόν την έκθεση Φλέξνερ ξεκινάει μία τεράστια εισρωή οικονομικών πόρων από ιδιώτες κυρίως και ξεκινάνε να ιδρύονται ερευνητικά εργαστήρια και ερευνητικά ιδρύματα. Όσο ήταν ο Παπα-Νικολάου στο στρατό, όσο υπηρετούσε, έμαθε για αυτή την κατάσταση που επικρατεί στη ΣΥΠΑ. Θεώρησε πιθανόν ότι εκεί υπήρχαν οι κατάλληλες συνθήκες για να μπορέσει να κάνει αυτό που ήθελε. Το 1913, σε ηλικία 30 ετών, ο Γεώργιος Παπα-Νικολάου παίρνει την απόφαση να αφήσει την Ελλάδα ξανά για να κυνηγήσει τα όνειρά του. Και αν οι πρώτες του ακαδημαϊκές αναζητήσεις ήταν στην Ευρώπη, αυτή τη φορά ήταν αποφασισμένος να ταξιδέψει πιο μακριά. Ενώ μέχρι στις αρχές του 20ου αιώνα, αν ήθελε κάποιος να σπουδάσει ιατρική, να κάνει εξειδίκευση αλλά και έρευνα, έπρεπε να πάει πρώτα στη Γαλλία, μετά στη Γερμανία και έπειτα στην Αγγλία, στις αρχές του 20ου αιώνα έχουν ήδη ιδρυθεί τα μεγάλα πανεπιστημιακά νοσοκομεία, έχουν θεμελιωθεί και έχουν αρχίσει και αποτελούν πόλο έλξης για πολλούς ερευνητές της Ευρώπης. Συνεπώς, μεταφέρεται όλη η δραστηριότητα γύρω από την έρευνα στις Ηνωμένες Πολιτείες. He was under the understanding that the opportunities for scientific research and development in biology were much more greater and more favorable in the United States. That's why he decided to come here. Μαζί με τη σύζυγό του Ανδρομάχη επιβιβάζονται στο πλοίο για την Αμερική. Στις 19 Οκτωβρίου του 1913 φτάνουν στη Νέα Υόρκη και αποβιβάζονται στο περίφημο Ellis Island. Στο βάθος οι ουρανοξύσεις του Μανχάταν. Σε κοντινή απόσταση το επιβλητικό άγαλμα της ελευθερίας. Το αμερικανικό όνειρο μόλις ξεκινά. That is a very symbolic statue because it tells everybody who arrives there
that now you have the opportunity and the freedom to do in your life what you want. Ωστόσο, η αρχή δεν ήταν εύκολη για το ζεύγος Παπα-Νικολάου. They had $250 when they came into this country. He had no employment. He did get jobs doing various things. Mrs. Papa-Nicolau worked at Gimbel's and she sewed buttons on clothes and worked for $5 a week or something very simple. Dr. Papa-Nicolau also got a job at Gimbel's selling rugs. Αυτή βέβαια η ανέχεια και η δυσκολία δεν κράτησε πολύ. Γιατί ένας σπουδαίος γενετιστής, ο Τόμας Μόργαν, είχε διαβάσει, είχε ενημερωθεί, γνώριζε τη διδακτορική διατριβή, την είχε σχολιάσει μάλιστα και πολύ ευμενώς και έγραψε μια συστατική επιστολή με την οποία εν τέλει ο Παπα-Νικολάου προσλήφθηκε ως βοηθός στο παθολογοανατομικό εργαστήριο του νοσοκομείου της Νέας Υόρκης του Πανεπιστημίου Κορνέλ. Και έτσι ξεκινάει ουσιαστικά το ταξίδι της ανακάλυψης της οποίας έκανε, από εκείνο το σημείο και ύστερα. The understanding of cancer goes back many centuries. That is not something new. Even trees can have malignancies. Even Hippocrates did say that cervical cancer is not curable. And he said that, why? He said because when the disease is identified, it is already advanced, and medicine at that time didn't have the know-how how to treat patients. Before Papa-Nicolau, the diagnostic evidence of malignancy was always based on a biopsy. Το Σεπτέμβριο του 1914, ο Παπα-Νικολάου προσλαμβάνεται ως βοηθός στο εργαστήριο ανατομίας του Πανεπιστημίου Κορνέλ. Dr. Papa-Nicolau started his work with the examination of guinea pigs to determine the times of ovulation, and he developed a method of cytology in order to afford him to do this. Μελετούσε λοιπόν την επίδραση των ορμονών στο κολπικό επιθύλιο των μικρών ποντικών. Μελετώντας τα και φτάνοντας σε πολύ καλά συμπεράσματα τα οποία τότε δημοσιεύθηκαν, άλλαξε και προχώρησε τη μελέτη του στον άνθρωπο. That ended up through a serendipitous occasion that he developed the Pap smear. Η εμπειρία του Παπα-Νικολάου στη μελέτη του εμινορρησιακού κύκλου των ενδικών χειριδίων τον κατέστησε έτοιμο για την έρευνά του στον αντίστοιχο κύκλο των γυναικών. Το 1925 χρηματοδοτήθηκε το πρόγραμμα του Παπα-Νικολάου μέσω της συνεργασίας του Πανεπιστημίου Κορνέλ και του Νοσοκομείου Γυναικών της Νέας Υόρκης. Ο Παπα-Νικολάου μπορούσε πλέον να μελετήσει τις κυκλικές κυταρολογικές μεταβολές των κολποτραχυλικών επιχρησμάτων δεκάδων γυναικών. Η παρατήρηση καρκινικών κυτάρων σε ανθρώπινο υλικό δεν άργησε να έρθει. Έβαλε το πλακάκι, είδε κύτταρα αλλιώτικα, φωνάζει τη μάχη και της λέει «Κοίταξε εδώ τι έχουμε». Με το πέρασμα των ετών, ο Παπα-Νικολάου συνέχισε να μελετά δείγματα και να προωθεί την ανακάλυψή του. Προετοίμαζε επίσης ένα μεγάλο και ολοκληρωμένο σύγγραμμα με την ανασκόπηση όλων των επιτευγμάτων της κυταρολογικής εξέτασης σε διάφορα συστήματα του ανθρώπινου οργανισμού. Για το έργο αυτό όμως χρειαζόταν μια πολύτιμη βοήθεια. Hashimi Murayama was also an employee of Cornell, and their offices were near on the same floor. And Hashimi Murayama was making illustrations of nerve cells. Because of his skill and talent, he was able to bring to the forefront cellular characteristics that were difficult to demonstrate otherwise. Dr. Papa-Nicolau teamed up with Hashime. Essentially, Hashime looked at the visuals under the microscope and created illustrations for Dr. Papa-Nicolau's book that showed the variety of cell types
Έχουμε εδώ τον άτλαντα αποφολιδωτικής κυταρολογίας του Γεωργίου Παπα-Νικολάου. Για πρώτη φορά ο άτλαντας εκδόθηκε το 1954. Αποτελεί το πρώτο μνημειώδες έργο κυταρολογίας που υπάρχει στις εκδόσεις, τις επιστημονικές εκδόσεις διεθνώς. Είναι πολύ ενδιαφέρον να ξεκινήσουμε να δούμε λίγο εδώ τα κύτταρα. Αυτά είναι όλα φυσιολογικά κύτταρα από κολπικά επιχρήσματα, από το τεστ Παπα-Νικολάου δηλαδή. Είναι ο σχεδιασμός του Μουραγιάμα, του Ιάπωνα συνεργάτη του Γεωργίου Παπα-Νικολάου. Ο Γεώργιος Παπα-Νικολάου περιέγραφε και εκείνος σχεδίαζε. Εδώ λοιπόν είναι τα φυσιολογικά κύτταρα και εδώ έχουμε τα καρκινικά κύτταρα. Έτσι, αυτά ήταν τα κύτταρα που πρωτοείδε ο Γεώργιος Παπα-Νικολάου. Κατάλαβε ότι έχουν διαφορά μεγάλη, όπως ίσως είδατε, προσέξτε από τα προηγούμενα που βλέπαμε, και κατάλαβε ότι αυτά ήταν τα καρκινικά κύτταρα και εδώ μπορούμε να κάνουμε διάγνωση καρκίνου. Παρά τη σημαντική ανακάλυψη του Παπα-Νικολάου, η επιστημονική κοινότητα δεν δέχτηκε αρχικά τη σημασία του επιτεύγματός του. Early in the late 1920s, there was a lot of skepticism. There were concerns also about quality and validity and reproducibility of the method. Interestingly enough, the scientific world, the medical world, did not appreciate the possibilities of this observation of finding a cancer cell in what was thought to be normal vaginal fluid. Η παρουσίαση της εργασίας του με τίτλο «Νέα διάγνωση του καρκίνου» έλαβε μία μάλλον χλιαρή υποδοχή από το κρατήριο των επιστημόνων. Back in 1928, when he gave his first talk about this in Battle Creek, Michigan, in January, there were a lot of pathologists present, and the cytologic method wasn't known at that time, and the cervix was very amenable to histologic biopsy. So a biopsy could be performed, histology could be reviewed, and they thought, well, why would you want exfoliative cytology when you can just biopsy the cervix? It's very able to be biopsied. Παρ' όλα αυτά, εκείνος δεν σταμάτησε, συνέχισε τις έρευνές του, συνέχισε να δημοσιεύει, πίστευε πραγματικά στην αξία της ανακάλυψής του και έτσι μπόρεσε να μην υποχωρήσει, να μην σκεφτεί ποτέ ότι μήπως έχουν δίκιο, μήπως δεν είναι τόσο σημαντικό, αλλά επέμεινε. He had a perseverance. He continually went back to his work. He had a passion for the work that he was performing. He didn't give up, even though he didn't have all of the support or recognition that the work probably deserved. Ωστόσο, λίγα χρόνια μετά, αυτό έμελε να αλλάξει. The significance of this observation lay fallow for 11 years until 1939, when Dr. Hinsey came to the Cornell University in charge of the Department of Anatomy and Physiology. And Dr. Hinsey, along with Dr. Papanicolaou, decided that this should be Dr. Papanicolaou's focus of study, and that Dr. Hinsey would supply the funds and also help him to get a large enough assembly of patients to examine and to further study this effect. And it was in 1948, after the Second World War had finally ended, that the American Cancer Society sponsored a conference in Boston. And it was in that conference that Dr. Cameron gave the name of the Papanicolaou method, Pap test. It was he that coined the terminology that we know today as a Pap test. A pelvic examination, including tissue or cytologic studies, should be made routinely in all cases of vaginal complaint if cervical cancer is to be found early. Ο Παπα-Νικολάου έχερε πια της καθολικής αναγνώρισης της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας. Η φήμη του επεκτάθηκε σε πολλές χώρες εκτός των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Το PAP test καθιερώθηκε ως ένα σημαντικό εργαλείο για την ανίχνευση του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Η αλήθεια είναι ότι ο Παπα-Νικολάου βραβεύτηκε εν ζωή και μετά θάνατον με ό,τι βραβείο υπήρχε, εκτός από τον Νόμπελ.
Προτάθηκε πολλές φορές, 5 φορές, αν δεν κάνω λάθος, από το 48 μέχρι το 59 και φαίνεται ότι το 59 ήταν η στιγμή που βρέθηκε πιο κοντά στο Νόμπελ. Ήταν άτυχος ωστόσο. Though I really don't understand why he didn't receive a Nobel Prize, in some ways I am not surprised. Because he had a simple, inexpensive diagnostic test. And those are not the types, they're not sexy, they serve a purpose, but they're not a breakthrough science, so to speak. Ακόμα η ανακάλυψή του δεν είχε δώσει το στίγμα της. Δεν είχε ακόμα τεκμηριωθεί η αξία του τεστ Παπα-Νικολάου. Επίσης υπήρχε και η άποψη ότι προτιμάμε να βραβεύουμε ανθρώπους που έχουν ανακαλύψει θεραπείες και όχι διαγνωστικές μεθόδους. Στα επόμενα χρόνια, ο Παπα-Νικολάου συνέχισε την έρευνά του με αμύωτο ρυθμό. Δημοσίευσε άλλες 42 ερευνητικές εργασίες και κατέκτησε όλες τις θέσεις της ακαδημαϊκής ιεραρχίας. The more work that was done, the more significant this discovery became. And from then on, numerous lives of women were saved, not only from the deaths that were occurring with this form of cancer, but also with the agony and the pain and suffering that accompanied the outcome of the advanced disease. Φυσικά ο Παπα-Νικολάου δεν θεωρείται απλά και μόνο πρωτοπόρος του pap test και της πρόληψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Είναι ο θεμελιωτής ενός νέου, ξεχωριστού κλάδου της βιολογίας. Dr. Papanicolaou began the study and showed that the possibility of using individual cells to make an early diagnosis for the prevention of advanced cancer stimulated the development of an entirely new medical area of interest, which became the study of cytology. Αν θα θέλαμε να δώσουμε έναν ορισμό της κυταρολογίας, θα λέγαμε ότι η κυταρολογία είναι η μελέτη, η επιστήμη που μελετά τα κύτταρα, τα οποία είτε αποφολιδώνονται αυτόματα από τους επιθυλιακούς ιστούς, είτε αποσπώνται με τη βοήθεια διαφόρων μηχανικών μέσων από τους ιστούς. Στο πολύχρονο ταξίδι του ερευνητικού αγώνα και της ακαδημαϊκής καταξίωσης, ο Παπα-Νικολάου είχε έναν ισχυρό σύμμαχο, τη σύζυγό του, Ανδρομάχη Μαυρογένους. Η Ανδρομάχη Παπα-Νικολάου ήταν το γένος Μαυρογένους. Ήταν απόγονος της Μαντός Μαυρογένους, της περίφημης καπετάνισσας της Επανάστασης. Η σχέση τους ξεκίνησε πολύ νωρίς στην Κίμη και κράτησε μια ολόκληρη ζωή. Εκείνος τη γνώρισε από μια εκδρομή. Περνούσαν ένα ποταμάκι με πέτρες και είδε ότι οι σόλες του παπουτσιού της ήταν τρύπιες, αλλά εκεί το δρόμο της δεν πτωείται με τίποτα. Αυτό τον έκανε να αγαπήσει, ότι ήταν συστηματική και επίμονη στο αυτό που έκανε. That is when everything changed for him, because he saw a very attractive woman who was extremely mature, who was extremely educated, and another entity which was important to him. She was musically inclined because he loved the violin, and he had a lot of respect for other people who were formally trained in music. This very special bond created to form between the two of them. This was the spark that brought them together, and this was the spark that kept them together for a lifetime. Η συμβολή της Ανδρομάχης στην επιτυχία του Παπα-Νικολάου ήταν καθοριστική. Καθημερινά ρύθμιζε διάφορες πτυχές της οικογενειακής και επαγγελματικής του ζωής, έτσι ώστε ο Παπα-Νικολάου να δρά απερίσπαστο στο ερευνητικό του έργο.
και αυτή η γυναίκα για εκείνον ήταν βοηθός, γραμματέας, φρόντιζε τη δημόσια εικόνα του, απαντούσε στην αλληλογραφία, πρόσφερε το σώμα της για καθημερινή λήψη κολπικών επιχρησμάτων επί σειρά ετών. Ήταν η σύζυγος που φρόντιζε το σπίτι, ήταν ο άνθρωπος που φρόντιζε όλες τις κοινωνικές τους επαφές. Εκείνος καθόταν στο πίσω κάθισμα και εκείνη οδηγούσε και του είχε μάλιστα και ένα δίπλωμα του πίσω καθίσματος. He and Mary never had children. They were together, they were a team who were focused on the science every day. Ήτανε βοηθός στο εργαστήριο, το ίδιο την είχε εκπαιδεύσει ως βοηθό εργαστηρίου. Και δεν ήταν μόνο ότι βοηθούσε στο εργαστήριο. Εκείνη την εποχή ο Παπα-Νικολάου δεν είχε άδεια έρευνα σε ανθρώπινο υλικό. Οπότε, τι είχε μόνο τη μάχη. Και η μάχη, απόλυτα σύμφωνη, συνειδητοποιημένη και θέλοντας να βοηθήσει, επί 21 χρόνια κάθε μέρα έδινε κολπικό επίχρησμα στον Παπα-Νικολάου για να έχει αντικείμενο στην έρευνά του. Και όχι μόνο αυτό, η μάχη ήταν αυτή που στρατολόγησε τις πρώτες εθελόντριες γυναίκες αφού πήρε άδεια ο Παπα-Νικολάου για να έρθουν να συμμετάσχουν στις έρευνές του. She became a leader. Andromache had the capability of seeing her husband in his professional environment, and she had the ability of predicting what will happen next. She was so kind. She was the most giving person I ever know. I think she followed the what was said in the biblical literature to love God with all your heart, mind, soul, and strength, and your neighbor as yourself. And she really showed that to the greatest extent of most anybody I've ever known. Στα μέσα της δεκαετίας του 50, ο Παπα-Νικολάου παραιτείται από το Κορνέλ, όχι όμως και από τα όνειρά του. Συνεχίζει να εργάζεται ως σύμβουλος σε ακαδημαϊκά και νοσηλευτικά ιδρύματα. In 1957, he received a formal invitation to travel to Belgium. Το καλοκαίρι της ίδιας χρονιάς, ο Παπα-Νικολάου και η Ανδρομάχη επιβιβάζονται στο υπερωκεάνιο Queen Mary. Έφτασαν στο Χερβούργο στις 8 Ιουλίου και κατευθύνθηκαν στις Βρυξέλλες, στο τριήμερο συνέδριο αποφολιδωτικής κυταρολογίας. Επόμενος προορισμός, η πατρίδα. Στην Ελλάδα επισκέφτηκαν την Κέρκυρα, την αρχαία Ολυμπία και φυσικά την Κίμη και την Αθήνα. He traveled back to Kimi for the first time after 1913. Ο Παπα-Νικολάου είχε μια σειρά συναντήσεων με τον τότε Πρωθυπουργό Κωνσταντίνο Καραμαλή, αλλά και με προσωπικότητες από μεγάλα νοσηλευτικά ιδρύματα. Σκοπός του ήταν η δημιουργία ενός ερευνητικού κέντρου με διεθνή εμβέλεια. He was offered an opportunity to lead a research institute in Greece because that's exactly what he wanted after retirement from Cornell. He wanted to work in an institute that would keep on developing and keep on teaching cytopathology as a research institute. However, he was not attracted to the proposals in Greece, and he chose not to be associated there, and he returned back to North America. Another invitation came to him to be the director of a research institute in Miami, Florida. All of his associates and then family members suggested, don't take it, you're too old, it's too much for you at this age, but he did take it. And that doesn't surprise us, because that's exactly what his nature was. So they relocated from New York to Miami. Dr. Papa Nicolau moved from Cornell to
Miami, Florida, to set up an institute for the research in cytology, which had not become available at the New York hospital. The reason that it did not work to become a part of that institution was that there was a rule that there could not be an institute within another institute. Wanted to move to Miami to further this method, to further the teaching, to further the use of the cytologic diagnosis in other organs. So just not in the cervix, but he started studying exfoliative cytology of the sputum to diagnose lung cancer, of urine sediment to diagnose urothelial cancer, of gastric washings. So there were other body parts that he could do exfoliative cytology and review and learn from. The plan was that that institution would be given his name, the George N. Papanikolaou Research Institute of Cytopathology, on his birthday in the year of 1962. Στις αρχές του 1962, το Ινστιτούτο Έρευνας κατά του Καρκίνου Γεώργιος Παπανικολάου άρχισε να λειτουργεί κανονικά. Τα επίσημα εγγένεια του Ινστιτούτου είχαν οριστεί για τις 13 Μαΐου, ανήμερα των γενεθλίων του Παπανικολάου. Δυστυχώς όμως, τα πράγματα ήρθαν αλλιώς. Την 19η Φεβρουαρίου, ο Παπανικολάου παρουσίασε έντονους πόνους στο στήθος και δύσπνοια. Το βράδυ είπε ότι «Μάχη δεν νιώθω καλά», ώσπου να πάνω στο νοσοκομείο είχε πεθάνει. Unfortunately, died of a heart attack in February of 1962 at the age of 78. Η επίσημη ανακοίνωση του νοσοκομείου Τζάκσον έκανε λόγο για απόφραξη της στεφανίας αρτηρίας, οξεία καρδιακή ανεπάρκεια και πνευμονικό είδημα. Η σωρός του μεταφέρθηκε στη Νέα Υόρκη και η εξόδιος ακολουθία τελέστηκε στον Ελληνοορθόδοξο Μητροπολιτικό Ναό της Αγίας Τριάδος στις 23 Φεβρουαρίου. Τα εγγένεια του Ινστιτούτου έγιναν στις 13 Μαΐου του 1962, όπως είχαν αρχικά προγραμματιστεί, χωρίς όμως τον Γεώργιο Παπανικολάου. Το όνομά του ωστόσο είχε χαρακτεί για πάντα στις χρυσές σελίδες της ιστορίας της επιστήμης. Ο καρκίνος του τραχύλου, έχοντας μια πολύ μεγάλη από πλευράς διάρκεια φυσική ιστορία, δηλαδή δεν εξελίσσεται γρήγορα, είναι πλήρως ιάσιμος όταν διαγνωστεί σε πρώιμα στάδια. Επομένως, ακριβώς αυτή είναι η μεγάλη συμβολή της εξέτασης κατά Παπανικολάου, ότι διαγιγνώσκει τον καρκίνο πριν γίνει διηθητικός. Όταν λοιπόν μια γυναίκα ελέγχεται συστηματικά με τεστ Παπανικολάου, είναι σχεδόν αδύνατο να πάθει καρκίνο τραχύλου μήτρας. He developed a collection method for collecting cells from the female genital tract. He also correlated cell types and cellular changes with different phases of the menstrual cycle. He was one of the first to integrate morphology-based cytology into practice, meaning that he very thoughtfully and carefully detailed nuclear and cellular changes in normal cells and in abnormal cells. He also was the creator of the Papanikolaou stain, which labs today still use. And we use it because it gives us exceptional morphology or morphologic detail of the nucleus. Ο Γιώργος Παπανικολάου επί της ουσίας υπηρέτησε τη γυναίκα. Έσωσε εκατομμύρια και σώζει εκατομμύρια γυναίκες σε όλο τον κόσμο. Η περίπτωσή του ανήκει στην κατηγορία εκείνων των προσωπικότητων που γεννήθηκαν για τον μεγάλο σκοπό. Και ο μεγάλος σκοπός ήταν να προσφέρει τον εαυτό του στην ανθρωπότητα. Πέραν λοιπόν της συνεισφοράς του στην πρόληψη, στη διάγνωση
του καρκίνου, του γυναικολογικού καρκίνου, έχει και μια ουσιαστικότερη προσφορά στην επιστήμη, γιατί θεμελίωσε ουσιαστικά τις βάσεις για την διάκριση, την ανίχνευση και την τυποποίηση κακοήθων κυττάρων και από άλλες περιοχές του ανθρωπίνου σώματος. Ο Παπα-Νικολάου κάνει μία αλλαγή στον τρόπο σκέψης στην έρευνα. Πρώτα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε την πρόληψη και μετά να πάμε στη θεραπεία. Έψαχνε λοιπόν και βρήκε αυτή την πρόωρη διάγνωση ένα βήμα πριν από όλους τους υπόλοιπους. Ακόμα και σήμερα παραμένει η πιο σημαντική εξέταση πρόληψης καρκίνου που έχει εφευρεθεί ποτέ στην ανθρωπότητα. Ο Γεώργιος Παπα-Νικολάου είναι ένας διαχρονικός πρεσβευτής της Ελλάδας και της Κίμης στην ιστορία των θετικών επιστημών, ειδικά στη βιολογία και στην ιατρική. Το όνομα του Γεωργίου Παπα-Νικολάου και περισσότερο το έργο του Γεωργίου Παπα-Νικολάου και η προσωπικότητά του είναι μια τεράστια πηγή έμπνευσης και περηφάνειας για όλο τον ελληνισμό. Είναι μια από τις μεγαλύτερες προσωπικότητες που ανέδειξε η χώρα μας και σίγουρα είναι η μεγαλύτερη προσωπικότητα που έχει αναδείξει ο Δήμος Κίμης Αλιβερίου. Ο Δήμος Κίμης Αλιβερίου έλαβε την απόφαση να αγοράσει και να αποκαταστήσει την οικία Παπα-Νικολάου στην Κίμη, έτσι ώστε να δημιουργήσει ένα μουσείο αφιερωμένο στη ζωή και το έργο του μεγάλου ερευνητή. Η οικία του Γεωργίου Παπα-Νικολάου βρίσκεται στο κέντρο της Κίμης. Η κατασκευή του χρονολογείται στα τέλη του 19ου αιώνα. Είναι ένα παλιό αρχοντικό της Κίμης. Είναι το σπίτι στο οποίο γεννήθηκε και μεγάλωσε ο Γεώργιος Παπα-Νικολάου. Πέρα από το μουσείο, ο Δήμος δημιούργησε το Ινστιτούτο που φέρει το όνομά του. Το Ινστιτούτο Τεκμηρίωσης, Έρευνας και Πληροφόρησης του Γεωργίου Παπα-Νικολάου ιδρύθηκε το 2005. Αποτελείται από επιστήμονες, γιατρούς και εξέχουσες προσωπικότητες. Ο σκοπός της λειτουργίας του είναι η ενημέρωση, η πληροφόρηση των πολιτών για την πρόληψη του καρκίνου του τραχύλου. Η κληρονομιά του Παπα-Νικολάου είναι πολύτιμη και ξεχωριστή. Το έργο του μεγάλου ερευνητή θα φωτίζει πάντα το δρόμο της έρευνας και της εξέλιξης στην επιστήμη που τόσο αγάπησε. Individuals who are pioneers are those who go where no one has gone before. They blaze a trail, and they leave that trail for the next generation to follow. And they're also transformational leaders. So Dr. Papanicolaou was a pioneer of cells at the microscopic level. Dr. Papanicolaou represents Louis Pasteur's statement that chance favors the prepared mind. The field has matured, it is evolving, it is developing. We're moving from glass to digital, we're moving testing into the molecular arena, but we still always go back to that incredible foundation that Dr. Papanicolaou made for us. And I think that that is, again, an amazing legacy. From his early age said that he wanted to accomplish something that would be a gift to humanity, something that would enrich life. And he made the statement that he did not feel to enjoy life, but to do things that would serve life. And he committed himself completely to this objective, and he did accomplish it.